Καλώς ήρθατε στο Sunday Food. Η σημερινή συνταγή είναι κοτόπιτα. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για την κοτόπιτα είναι χρωματιστές πιπεριές, τις βρίσκετε στο σούπερ μάρκετ και τις τρεις μαζί. Από μία πιπεριά μας φτάνει, κρεμμυδάκι, ξερό και φρέσκο. Μπορείτε να βάλετε και μόνο ξερό ή μόνο φρέσκο, όπως θέλετε εσείς. Μανιτάρια. Εγώ χρησιμοποιώ 2 μεσαία κουπάκια. Εσείς μπορείτε να βάλετε ανάλογα με το πόσο μπόλικα ή όχι τα θέλετε. Κασέρι, περίπου 300 γραμμάρια. Στα σούπερ μάρκετ θα βρείτε τριμμένα έτοιμα κασέρια διαφόρων ειδών. Τα έχουν εκεί σε σακουλάκια στα ψυγεία. Έχουμε κρέμα γάλακτος και γάλα, κοτόπουλο ξεκοκαλισμένο και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στήθος αλλά και άλλα κομμάτια του κοτόπουλου. Ελαιόλαδο, πάρα πολύ λίγο γιατί θα βγουν και στα φύλλα μας. Κρασί, κόκκινο κατά προτίμηση, ρίγανη, κνόρ και ένα μείγμα από αλάτι, μαύρο και κόκκινο πιπέρι. Θα ξεκινήσουμε τη συνταγή μας με ένα τηγάνι τύπου wok χρησιμοποιώ εγώ. Θα βάλουμε το ελαιόλαδο. Θα περιμένουμε να μεσοποιήσει. Ρίχνουμε το κρεμμύδι. Στην αρχή ρίχνουμε το ξερό, λίγο αργότερα θα βάλουμε το φρέσκο γιατί μαραίνεται πολύ πιο γρήγορα από το ξερό. Και περιμένουμε μέχρι να κοκκινήσει ελάχιστα το κρεμμύδι μας. Προσθέτουμε τις πιπεριές μας. Τις οποίες επίσης θα μαράνουμε, αλλά όχι πάρα πολύ, γιατί θα ψηθούν και στο φούρνο. Στη συνέχεια προσθέτουμε και το φρέσκο κρεμμυδάκι μας. Θα προσθέσουμε και τα μανιτάρια. Αφού τα έχουμε πρώτα στραγγίξει. Θα προσθέσουμε το κνόρ και το αλάτι. Στη συνέχεια μπαίνει και το κρασάκι μας. Εγώ προτιμώ να σβήνω τα λαχανικά επειδή το κρέας είναι ήδη προβρασμένο και δεν βράζει έτσι μέσα στο ζουμί. Να βγάλουμε ζουμί για να βράσει μέσα στο ζουμί των λαχανικών. Ήρθε η ώρα του κοτόπουλου. Θα βάλουμε λίγη ρίγανη. Προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος. Και όταν δούμε ότι αρχίζει να πίζει λίγο, θα προσθέσουμε και το γάλα. Προσθέτουμε και το γάλα, εγώ το έβαλα εδώ για να πάρω λίγη κρέμα γάλακτος που έμεινε κάτω από το ποτήρι, γιατί είναι λίγο πιο παχύρευστη η κρέμα γάλακτος. Εδώ μπορούμε να διακρίνουμε ότι αρχίζει και στεγνώνει η κρέμα γάλακτος. Δεν θα την αφήσουμε να στεγνώσει πολύ, αλλά θέλουμε να φύγει αρκετή ποσότητα υγρασίας. Όπως μπορείτε να διακρίνετε, έχει απορροφηθεί αρκετά η υγρασία της κρέμας γάλακτος και του γάλατος. Και θα βάλουμε το κασεράκι μας, αφού βέβαια πρώτα σβήσουμε τη φωτιά. Πάμε να περάσουμε στο φύλλο μας. Αυτό που θα χρησιμοποιήσω εγώ είναι το φύλλο κρούστας
για πίτες από το Mr. Grant, το μασούτι όπως όλοι γνωρίζουμε. Το προτιμώ από τα άλλα γιατί το θεωρώ πιο κρατσανιστό και μ' αρέσει περισσότερο. Βάζουμε στο ταψί αντικολλητικό χαρτί, το οποίο θα λαδώσουμε ελαφρώς για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και να στρώνουμε τα φύλλα μας. Το περιεχόμενο των φύλλων είναι 10 φύλλα, από τα οποία τα 2 θα μπουν κάτω, σαν βάση. Θα λαδώσουμε και το φύλλο μας ελαφρώς, βάλουμε παντού λάδι. Βέβαια το λάδι είναι και αυτό που το κάνει κρατσαριστό. Ελαιόλαδο κατά προτίμηση. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι όμως που δεν τους αρέσει και χρησιμοποιούν ελαιόλαδο. Δεν το προτιμώ. Προτιμώ το ελαιόλαδο το παραδοσιακό. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να βάλουμε το μύχλο μας πάνω στο φύλλο. Εγώ προτιμώ να το κάνω με μια τρεπινή σκάλα, γιατί όσο να είναι και δεν θέλουμε να βάλει πάρα πολλά. Κάνω αυτόν τον τρόπο, κάνουμε το φύλλο αρκετή ποιότητα, την απλώνουμε. Βάζουμε το επόμενο φύλλο, δύο φύλλα. Questo fiore vellutato, tanto caro lo terrò, quando si sarà mocciato, io me lo conserverò. C'ha 3 petali tesoro, di ogni rosa c'è un pensiero. Sono petali a coloro, uno giallo e 2 marron. Che bella panze che tieni, che bella panze che hai. Me la dai, me la dai, me la dai la tua panze. Io ne tengo un'altra in petto e l'unisco tutte e 2. Panze mia, panze tua, per ricordo del nostro amore. Panze, panze, vuol dir pensate a me. Αλλά όταν θα ψηθεί δεν θα. Tu sei come una farfalla che svolacchia intorno a me e ti appoggi sulla mia spalla con il petto la panze. Io divento mamallucco, poi ti bacio sulla bocca e mi sembro trick e tracco questo bacio che do a te. Me la dai, me la dai, me la dai la tua panze. Io ne tengo un'altra in petto e ne unisco tutte e 2. Panze mia, panze tua, per ricordo del nostro amore. Per ricordo del nostro amore. Η συσκευασία είχε και ένα φύλλο δώρο, το οποίο δεν ξέρω πώς τους έφυγε, έβαλαν ένα παραπάνω. Οπότε θα το βάλω και αυτό από πάνω μαζί με αυτό που έβαλα. Και μετά θα σας δείξω. Εγώ δεν το κόβω αρχικά, του κάνω τρυπούλες λίγες και νομίζω ψήνεται πολύ καλύτερα έτσι. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε τις τρυπούλες που όχι πολύ βαθιά, να μην τρυπάμε το τελευταίο. Εγώ κάνω συνήθως 3 σειρές. Και μετά θα πάμε στο φούρνο. Ο δικός μου φούρνος αυτές τις μέρες μου έχει βγάλει ένα προβληματάκι, οπότε τα βάζω σε πολύ χαμηλούς βαθμούς. Αλλά παλιώς είναι έτοιμη η πιτούλα μας. Τώρα θα την κόψουμε, έχει κρυώσει και λιτάκι και θα δείτε το αποτέλεσμα και μέσα. Le printemps revient, revient quand le bateau vogue. Mêlant le vin à la drogue, le bateau coulé s'éteint en mêlant drogue.